50%. Πού εργαζόσαι? Στην Τον Άγιο Πέτρο! Στην ΤΕΙΑΤ. Έχετε υποστεί περικοπές, μας είπατε. 50%. Τώρα που έρχονται και νέες περικοπές. Δεν θα πληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας. Δεν θα πληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας. Ως προς την εφορία. Και ας έρθουν να πάρουν ό,τι θέλουν. Αν έχουν ψυχή, θα πάρουμε τον νόμο στα χέρια μας. Πιστεύετε θα αρχίσει να δυσκολεύει η κατάσταση? Πάρα πολύ. Πάλι δυσκολεύεται τώρα. Είμαστε εδώ και πίνουμε ένα καφέ με ένα ευρώ. Περιμένατε ότι θα γίνουν και νέες περικοπές? Όχι βέβαια. Αλλά είναι ψεύτες όλοι. Από άκρο δεξιούς μέχρι άκρο αριστερούς είναι όλοι ψεύτες. Όλοι τους. Θα το σφάξουμε και μετά το γδέρνουμε. Να το σφάξουμε πρώτα και μετά το γδέρνουμε. Όλοι θα κόψουν, θα κάτσουν να δούμε πρώτα, θα κόψουν. Α, είστε αισιόδοξος. Είναι, είναι ΣΥΡΙΖΑ σαν κύριος γι' αυτό. Είναι ΣΥΡΙΖΑ ο κύριος. Γι' αυτό. Άρα έχετε αποφασίσει και θα ψηφίζετε. ΣΥΡΙΖΑ και ξερό ψωμί. Το νέο παιδί υποστηρίζω, νέο παιδί. Όχι τέτοιο αφουσκιά. Μισοτάκιδες από κάτω. Νέα παιδιά να μας διοικήσουνε. Ναι, αλλά... Για μη μισορά το φάγαμε το ψωμί. Τα παιδιά τα μικρά. Άφερε κομπίτω συντάξουν, άσο να πάει να μην συζητάσουν. 70% θα φτάσουμε. Μας έχει κόψει 50. Θα πάμε εδώ και 20% με 70. Περιμένατε νέες περικοπές, περιμένατε ότι θα γίνει και νέες περικοπές. Σίγουρα, σίγουρα με τα δεδομένα τα σημερινά. Πες ότι θα πάσουν οι πολιτικοί ότι έπαθε μπουτάρες. Μη συζητάζαμε, είναι χάλια. Δεν θα έχουμε να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας πουθενά. Εκείνο είναι το κυριότερο για εμάς συνταξιούχους. Ότι δεν θα έχουμε να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας. Από εκεί και πέρα ο Θεός έχει ψυχή. Εσείς αν γίνουν εκλογές έχετε αποφασίσει τι θα ψηφίσετε? Το πιο μικρό κόμμα που θα υπάρχει. Άσε ρε το Λεβέντη ρε. Είστε γενικά απογοητευμένος? Ναι, ασφαλώς γενικά, τι να λέμε τώρα. Δεν είναι θέμα ότι κάτι πιστεύω και... το πιο μικρό κόμμα τελείως. Θα πάρω τη γριουλά μου και θα πάω για μπάνια. Από εκεί. Ναι. Να κοντά να βγουν από την πόρτα τους έξω. Θα φάνε πολύ ξύλο. Ένας και θα το θα τρώει. Αυτό θα πάθουν. Είμαι στις όπως παιδί μου. Έχετε υποστεί περικοπές? Ποιος δεν έχει υποστεί περικοπές? Ξέρετε κάποιον? Μόνο οι βουλευτές δεν έχουν υποστεί περικοπές. Έτσι δεν είναι? Τι άλλο να πούμε τώρα? Μα αφού είναι ψηφισμένα αυτά, είναι έτοιμα. Δεν χρειάζεται να το συζητάμε δηλαδή. Οι περικοπές είναι στο πρόγραμμα. Θα γίνουν 19 και 20 οι περικοπές. Τώρα πόσο θα είναι δεν μπορώ και δεν ξέρω κι εγώ ακριβώς δηλαδή να σας πω. Έχετε βοηθηθεί από την πολιτική που ακολουθείτε, από τις κυβερνήσεις όσον αφορά... Εσύ τι θα έλεγες, τι θα πάνταγες? Δεν υπάρχει απογοήτευση στον κόσμο? Οι κυβερνήσεις το μόνο που ξέρανε από το μεταπολίτευση και μετά, εγώ δεν πάω πιο πίσω, από τη μεταπολίτευση το 1974. Και μετά ξέρανε να ζει ο κόσμος μεθανικά. Τώρα απλά πρέπει να τα δώσουμε πίσω. Δεν είναι το θέμα σοβαρό δηλαδή. Πρέπει να δώσουμε τα δανεικά. Θεωρείτε ότι όποια κυβέρνηση και να είναι θα ακολουθήσει την ίδια πολιτική? Παιδί μου, άκουσα να σου πω κάτι. Θα ακολουθήσει διότι δεν μπορεί να κάνει αλλιώς, το χρέος είναι μεγάλο. Πρέπει να δώσουμε τα δανεικά πίσω. Η κυβέρνηση τι να κάνει, να φέρει δηλαδή, να φέρουν οι κυβερνήτες από το σπίτι τους να πληρώσουν το δάνειο της Λαγκάρτ. Δεν γίνεται. Είναι κοίταξε, για τον πληθυσμό της Ελλάδας το δάνειο είναι, δηλαδή, δεν έχει εξυπηρετεί το δάνειο αυτό. Ο κόσμος δεν έχει ευθύνη. Αυτοί που διοικούν το λαό εδώ, την Ελλάδα, το κράτος, αυτοί έχουν την ευθύνη. Ποιος την έχει την ευθύνη? Δεν είναι έτσι? Αν ναι. Γίνονται εκλογές ή όταν γίνουν εκλογές? Δεν γίνεται με τις εκλογές, παιδί μου. Η Λαγκάρτ δεν θέλει τα λεφτά, θέλει η Λαγκάρτ, δεν θέλει εκλογές, παιδί μου. Περικοπές άνω των 8 δισεκατομμυρίων ευρώ, απομειώσει συντάξεων, κατάργηση επιδομάτων και εξαφάνιση ΕΚΑΣ στην τριετία 2019-2021 φέρνει ο νόμος Κατρούγκαλου. Οι περικοπές στις συντάξεις έως 18% που πρόκειται να εφαρμοστούν από τον Δεκέμβριο του 2018
με το τρίκ του επανυπολογισμού και της προσωπικής διαφοράς που θα αφαιρεθεί από κύριες και επικουρικές συντάξεις είναι η αρχή, καθώς στην τριετία 2019-2021 υπάρχουν και άλλα μέτρα που προβλέπεται να περιορίσουν εισοδήματα συνταξιούχων. Εξαίρεση αποτελούν μόνο οι περίπου 340.000 συνταξιούχοι του ΟΓΑ, καθώς έχει μεταβατικό στάδιο υπολογισμού συντάξεων ως το 2031. Και οι περίπου 4.800 συνταξιούχοι της Τράπεζας της Ελλάδας, διότι κατά τα ισχύοντα σε όλες τις κεντρικές τράπεζες, οι συντάξεις των υπαλλήλων είναι αυτόνομες από το δημόσιο σύστημα. Δεν πήρα ακόμα σύνταξη, νέος είμαι που από τα τώρα θα βγω στη σύνταξη. Έχετε υποστεί περικοπές? Δεν με ενδιαφέρουν. Εκείνα που παίρνω είναι πάρα πολλά γιατί βγάζω καλά. Επειδή είμαι πραγματιστής, κρίνω πάντα αυτά που έχουν συμβεί και όχι εκείνα που θα συμβούν. Και τι έχει συμβεί? Μου πήραν τον 13ο μισθό, μου πήραν τον 14ο μισθό, μου κόψαν από τη σύνταξη 4-5 κατοστάρικα, από τα ταμεία άλλα 1-2 κατοστάρικα, μου βάλανε το χαράτσι, όπως το λέγαμε πρώτα, ένφια το λέμε τώρα, μένει. Μου αυξήσανε και τους φόρους. Τώρα το τι θα συμβεί, μόλις θα συμβεί, θα το δω και θα το κρίνω. Κρίνω αυτά που έχουν γίνει. Όχι θα τους δώσουμε σύγχωρο χάρτη εκείνους που μας οδήγησαν στον κρεμό. Μας γκρέμισαν. Μας οδήγησαν στον κρεμό και μας έριξαν κάτω. Θεωρείτε ότι όποιο κόμμα και να κυβερνά ακολουθείται η ίδια πολιτική? Όχι. Με μικρές διαφορές. Βασικά η γραμμή είναι η ίδια. Το σύστημα εξυπηρετούν όλοι. Όποια κυβέρνηση και αν είναι απάνω, παίζει το παιχνίδι του συστήματος. Έτσι. Είτε το λένε Τσίπρα, είτε το λένε Νέα Δημοκρατία, που εγέρασε και αυτή με τα χρόνια, πρέπει να την αλλάξουν, είτε τη λένε διαλυμένο Πασόκ. Εγώ δυστυχώς δεν ζω εδώ, ζω στην Ιταλία και δεν παρακολουθώ τα τελευταία χρόνια την κατάσταση. Δεν είμαι λοιπόν ο αρμόδιος να σας απαντήσω. Αν θέλει κάποιος από τους κυρίους να πει, ευχαρίστω. Στο εξωτερικό πώς είναι η οικονομική κατάσταση? Στην Ιταλία είναι λίγο καλύτερη από ό,τι ακούω εδώ στην Ελλάδα. Αλλά και εκεί τα πράγματα δεν είναι πάρα πολύ καλά. Όταν μιλάνε για οικονομικά, δεν γίνονται τηλεόραση. Γιατί έχουμε βαρεθεί να πούμε τα ίδια πράγματα, λένε. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι νόημα έχουν. Έχετε υποστεί περικοπές? Βεβαίως. Θεωρείτε ότι θα γίνουν και άλλες? Σίγουρα. Μέχρι τώρα η ιστορία αυτό δείχνει. Η συμπεριφορά τους αυτό δείχνει. Η πολιτική που ακολουθείτε θεωρείτε ότι θα βελτιωθεί, ότι θα είναι ίδια, ότι όποιο κόμμα και να... Έχει δημιουργηθεί σύγχυση. Όχι, άμα αλλάξει η κυβέρνηση μπορεί να αλλάξει η πολιτική. Δεν πιστεύω να συνεχιστεί το ίδιο. Έχω τη γνώμη, ναι. Πάντα η αλλαγή προς το καλύτερο πηγαίνει. Μου γίνονται και σφάλματα και μετά, αλλά οπωσδήποτε προς το καλύτερο πηγαίνει η αλλαγή. Να ρωτήσετε τα παιδάκια τι ωραία θα περάσουν από εδώ και πέρα. Όλα αυτά θα πληρώσουν τα παιδάκια. Εμείς τώρα γεράσαμε, κατάλαβες, ότι είχαμε να κάνουμε το κάναμε, αυτά δεν θα κλέπει.